Βεβαίως, εντός του χρόνου, κύριε Πρόεδρε. Να σημειώσω μόνο ότι εγώ ήμουν εδώ στο χρόνο στον οποίο είχαμε συμφωνήσει με την κυρία Κωνσταντοπούλου. Όχι, δεν τα αφήνω, δεν τα αφήνω καθόλου. Γιατί τώρα είναι η ώρα που οι δικοί σας υποστηρικτές θα μάθουν πόσο θεατρινισμό, πόσο θέατρο παίζεται σε μια τόσο ευαίσθητη υπόθεση. Τώρα είναι η ώρα αυτό το μάθουν. Είχαμε συμφωνήσει λοιπόν 3 παρατέταρτο, δηλαδή μία ώρα πριν, βεβαίως, δηλαδή μία ώρα πριν, παρακαλώ μην με διακόπτετε, θέλω να ακουστεί καθαρά. Θέλω να ακουστεί καθαρά αυτό το οποίο συνέβη. Μπορώ να έχω το λόγο, κύριε Πρόεδρε? Μπορώ να έχω το λόγο? Εγώ θέλω... Μισό λεπτό. Κάναμε μεγάλη προσπάθεια. Πού να το ξέρω εγώ? Κάτσε λίγο, Βασίλη. Εγώ πού να το ξέρω? Να σας απαντήσω εγώ για κάτι που λέει ο Υπουργός? Μα εγώ δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό, κυρία Πρόεδρε. Θα σταματήσετε τώρα για να μπορέσω να απαντήσω? Ή θέλετε να κάνετε μόνο? Ένα λεπτό. Ωραία. Πώς συμφωνούν δύο συνάδελφοι, κυρία Κωνσταντοπούλου, στη Βουλή? Μέσω του Προεδρείου δεν συμφωνούν? Μέσω του Προεδρείου συμφωνούν. Λοιπόν, άρα είχατε συμφωνήσει μία ώρα πριν ότι θα είμαστε εδώ να συζητήσουμε την ερώτηση. Παρότι παραδεχθήκατε μόλις ότι ήσασταν εντός κτηρίου της Βουλής, το παραδεχθήκατε μόλις στην πρωτολογία σας, το παραδεχθήκατε μόλις τώρα, και θα με αφήσετε και θέλω να ακούσουν κυρίως οι υποστηρικτές σας το πόσο υποκρίτρια είστε. Εγώ τι να διαψεύσω? Εμείς οι δύο όχι, γιατί δεν μιλήσαμε ποτέ, αλλά εγώ μέσω των υπηρεσιών αν έγινε κάτι, εγώ λέω ότι εγώ μισό λεπτό, κυρία Πρόεδρε, ένα λεπτό. Είστε πολύ καλή ηθοποιός. Είστε πολύ καλή ηθοποιός. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ. Συγχαρητήρια. Είστε για Όσκαρ, κυρία Κωνσταντοπούλου. Για Όσκαρ είστε. Εγώ, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, θα το πω, θα ακουστεί και παρακαλώ να σεβαστεί η συνάδελφος την απάντηση που με καλεί να δώσω στον κοινοβουλευτικό έλεγχο. Είστε ικανοί να το κάνετε? Είστε ικανοί? Μέσω του Προεδρείου και των υπηρεσιών, όπως γίνεται πάντα, δεν με διέψευσε, δέχτε. Εντάξει, ωραία. Συγγνώμη. Προσπαθώ μια διαδικασία. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ, κυρία Πρόεδρε. Αν θέλετε, έγινε μια προσπάθεια να μπορέσουμε λόγω των διαδικασιών και της εκδήλωσης να ολοκληρωθούν όλες οι ερωτήσεις. Κυρία Πρόεδρε, μισό λεπτό. Εγώ μαζί σας ούτε με τον Υπουργό δεν έχω μιλήσει και δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Μου υπήρξε αυτό που έγινε η συνεννόηση, μου το έφεραν, το έθεσα εδώ, προσπάθησα και ο κύριος εγώ, κυρία Πρόεδρε, υπήρξε ένα δελτίο επικαιρωτήσεων, το οποίο στο επίκαιρο δελτίο ακούστε με, θέλω να ακούσετε, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η διαδικασία έτσι. Θα σας παρακαλέσω, γιατί θα χάσουμε την ουσία. Υπήρξε σας παρακαλώ, κύριε, κοιτάξτε, αν δεν μπορέσουμε να συζητήσουμε... Θα με αφήσετε? Μισό λεπτό, κύριε Κυρανάκη. Έχω το δικαίωμα. Συμφωνήσαμε. Κύριε λοιπόν, μία ώρα πριν. Θέλω να το ακούσει ο κάθε άνθρωπος που σας βλέπει για να καταλάβει πόσο θέατρο παίζεται. Συμφωνήσαμε λοιπόν να είμαστε και οι δύο εδώ πριν μία ώρα. Εγώ ήμουν εδώ για να απαντήσω στην ερώτηση της Πλεύσης Ελευθερίας, στην οποία και θα απαντήσω. Για όση ώρα βρισκόμουν εδώ, εσείς, παρότι παραδεχθήκατε ότι βρισκόσασταν εντός του κτηρίου, αρνηθήκατε να έρθετε στην Ολομέλεια αρνηθήκατε να έρθετε στην Ολομέλεια να το συζητήσουμε, για την ερώτηση που εσείς καταθέσατε.
Και όταν τελείωσα με τις ερωτήσεις, άλλου συναδέλφου που την απάντησα κανονικά, ενημέρωσα ότι είμαι εδώ 45 λεπτά και περιμένω. Όταν λοιπόν έφυγα από την αίθουσα, ως διαμαγείας, κυρία Κωνσταντοπούλου, διαμαγείας, ακούστε το κι εσείς στο θεωρείο, 5 λεπτά μετά, 6 λεπτά μετά για την ακρίβεια, ως διαμαγείας εμφανιστήκατε στην αίθουσα. Και ήσασταν έτοιμοι με τους κοινοβουλευτικούς συντάκτες να δημιουργήσετε ένα ψεύτικο σοου ότι δήθεν ο Υπουργός αρνήθηκε να έρθει να απαντήσει στην ερώτησή σας. Κρυβόσασταν επί μία ώρα για να μπορέσετε να δημιουργήσετε ένα θεατρινίστικο σοου. Για να μην συζητηθεί η ερώτηση, διότι αυτοί είστε και σήμερα αποκαλύπτεστε.